Hello guys, The Tech Ones εδώ, φυσικά σκοπευτής Tech για την ακρίβεια. Ξέρω, έχουμε να ανεβάσουμε πάρα πολύ καιρό βίντεο, είναι κάτι που δεν θα αναλύσω τώρα. Θα περιμένω μέχρι να το αναλύσουμε μαζί με το Nutella Tech, ώστε να μάθετε κι εσείς για ποιο λόγο έχει να ανεβεί βίντεο τόσο καιρό. Θα ξεκινήσουμε με τη νέα σεζόν, την οποία δεν έχω κοιτάξει πάρα πολύ, φυσικά έως και καθόλου, όπως μπορείτε να δείτε. Αυτό που έχω μάθει είναι ότι, φυσικά όχι από αυτό που έχω μάθει και από αυτό που βλέπω, έχει να κάνει με την ελληνική μυθολογία. Και πάμε να δούμε. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε θα παίξουμε rank, γιατί ο σκοπός μου είναι, θα προσπαθήσω όσο μπορώ να κάνω parts που θα ανεβαίνουμε rank. Οκ. Καλά θα πάει αυτό. Λοιπόν, πάμε να πέσουμε στο πρώτο μέρος, το οποίο στην προηγούμενη σεζόν ήταν κατεστραμμένο και τώρα είναι χτισμένο. Μάλιστα. Well, θα προσπαθήσω να μιλάω όσο πιο πολύ μπορώ, γιατί έχω παρατηρήσει μπορώ να παίξω με αυτά τα build. Δεν μπορώ να παίξω με αυτά τα κουμπιά. Ωραία, συνεχίζουμε. Τώρα που φτιάξαμε και τα κουμπιά μας, μέχρι στιγμής αυτό που έχω να πω για τη σεζόν, για να μπορέσω να πω και τη γνώμη μου, είναι ότι θα έχει πολύ overpowered όπλα. Overpowered, οποίο όπως θέλετε πείτε το. Κάτι που, εντάξει, θεωρώ ότι κάποια δεν πρέπει να φάνε nerf και να μην είναι τόσο buff, γιατί στην κυριολεξία, ok, Epic Games, έχεις βάλει ένα όριο σε αυτά τα πράγματα, αλλά η κεραυνή του βία παρά είναι buff. Θα πω ψέματα ότι ok. Καλώς ήρθατε στο σχολείο. Άμα δείτε, αυτόν τον είδαμε στο lobby. Άμα παρατηρήσει, θα το δείξω στον editor σε μια φάση που τον είδα. Και βλέπετε θα παίξουμε rank, γιατί ο σκοπός μου είναι, αυτός ήταν το bounty. Λοιπόν, που είχαμε για τους κεραυνούς δει ότι είναι πολύ buff. Μάγκες, στην κυριολεξία, πιο buff όπλο στο Fortnite δεν παίζει να έχει υπάρξει. Πραγματικά πολύ σπασμένο. Πολύ σπασμένο, βέβαια το συχαίνεσαι όταν το έχουν άλλοι, το αγαπάς όταν δεν το έχουν άλλοι. Γι' αυτό θα απολογηθώ και θα πω ότι το ότι το συχαίνω με το όπλο θα πω ότι είναι ψέματα. Ότι συχαίνω με τους κεραυνούς θα πω ότι είναι ψέματα, γιατί είναι αυτό που είπα. Το ότι το έχει, όταν το έχω στα χέρια μου, πραγματικά το αγαπάω. Ωραία, είχε σύλληβη αυτός, ευτυχώς. Ή τα φτερά του Ίκαρου είναι επίσης πολύ χρήσιμα. Πιστεύω από τα πιο χρήσιμα στο Fortnite. Όπως το ότι όταν τα φοράτε δεν μπορείτε να φάτε fall.
Κατάφερα και σώθηκα. Οκ, είμαστε νεκροί. Έτσι νόμιζα. Όπως είδατε, είναι επίσης αυτό που έλεγα, τα φτερά του Ικαρού είναι το πιο χρήσιμο πράγμα που θα μπορούσε να υπάρχει αυτή τη στιγμή. Οι λόγοι είναι η αποφυγή ενός fight. Δηλαδή, το να αποφύγεις ένα fight είναι ότι πρέπει να τα έχεις τα φτερά του Ικαρού. Όπως στην περίπτωση μου, το ότι ήμουν low και η μόνη μου λύση ήταν αυτά. Μόνο αυτά με σώζαν. Άχρηστα weapons τώρα που υπάρχουν στην κυριολεξία είναι, νομίζω, του Άδη, το οποίο είναι αυτή η αλυσίδα, δεν ξέρω πώς λέγεται, που το μόνο που κάνει είναι απλά να γκραπάρει όπλα, όπως ήταν σαν ένα καλάμ ψαρέματος που απλά τα στοχεύεις, τα γκραπάρεις, τέλος. Οπότε είναι εντελώς πανάχρηστο, εκτός από το Medallion, το οποίο Medallion νομίζω δεν το έχει ο Άδης. Ναι, το Medallion αυτό δεν το έχει ο Άδης, το έχει ο Kerberos. Ο Kerberos έχει ένα Medallion το οποίο όσοι έχετε πέσει αυτό δεν εδώ πέρα που είναι καλά ο κάτω κόσμος έχει δύο boss fight, τα οποία boss fight είναι ο Άδης και ο Kerberos, στον οποίο αν φάτε το Kerberos και πάτε και στη λίμνη σας εμφανίζει 3 νεκροκεφαλές από πίσω, οι οποίες κάνετε TP. Οι οποίες κάνετε TP που λέτε, και με το Medallion στο δίνει ανά 1 λεπτό, ανά 2 λεπτά, στο κάνει recharge του Kerberos. Ο μπρο κρύβεται πάνω στο δέντρο. Όντως τώρα. Α! Μάλιστα. Well, μάγκες, νομίζω δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αυτά που ήθελα να πω τα είπα. Βίντεο στη εισαγωγικά που θα απολογούμαστε εγώ και ο Νουτέλας, μάλλον θα υπάρξει Δευτέρα. Πολύ ωραίο ντε. Κανόνας του Fortnite νούμερο 1 που μάθαμε σε αυτό το match. Πάντα να κοιτάς γύρω σου. Νομίζω κατάφερα, σχολίασα και λίγο τη σεζόν. Τις γνώμες σας θα μου ήταν πολύ ευχαριστώ να τις γράψετε στα σχόλια, γιατί τα περισσότερα πρέπει να ήταν μπουρδες που είπα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Καλή συνέχεια.